Να δούμε λίγο τη Λίλα, γιατί μια και είπαμε για Λονδίνο, βλέπεις πώς τα κολλάμε τα θέματα. Έτσι, επειδή είπαμε για Λονδίνο δηλαδή, καταλαβες. Για να δούμε και την άλλη πλευρά της κρίσης. Για να δούμε το Λονδίνο τι γίνεται. Την άλλη πλευρά της κρίσης. Για λέγε ρε στη Λίλα με το Λονδίνο. Ορισμένοι οι οποίοι επενδύουν εκεί στο Λονδίνο, έτσι δεν είναι, Λίλα μου? Έτσι ακριβώς. Πρόσφατα, δημοσιεύματα στο πρακτορείο Bloomberg και στην εφημερίδα Daily Express έκαναν λόγο για Έλληνες που ενδιαφέρονται ιδιαίτερα το τελευταίο διάστημα να αγοράσουν ακίνητα στο Λονδίνο και μάλιστα σε κεντρικές και ακριβές περιοχές του Λονδίνου. Εν μέσω βέβαια κρίσης που η κτηματαγορά στην Ελλάδα βυθίζεται λόγω έλλειψης αγοραστών. Εμείς μιλήσαμε με αρκετούς ανθρώπους κτηματομεσίτες στο Λονδίνο και σήμερα έχουμε την ευκαιρία να έχουμε μαζί μας τον κύριο Κώστα Βέρδη. Είναι ιδιοκτήτης της εταιρείας London Executive, μίας από τις μεγαλύτερες εταιρείες κτηματομεσητικής στο Λονδίνο, με 20ετή δραστηριότητα στο χώρο. Κύριε Κέδρη, θα θέλαμε να μας πείτε πότε ξεκίνησε να συμβαίνει αυτό στο Λονδίνο? Κυρίως ξεκίνησε με την πτώση των Lehman Brothers, αλλά περισσότερο με τη δική μας κρίση. Στράφηκαν οι Έλληνες στο εξωτερικό, όπως και οι Ισπανοί, γιατί έβλεπαν και την οικονομία την εθνική της οικονομία σε κάποιο κίνδυνο, και έτσι προχώρησαν σε αυτές τις αγορές. Τι είναι αυτοί που επενδύουν εκεί, κύριε Βέρδη? Δηλαδή είναι άνθρωποι με χρήματα τα οποία τα έχουν στην άκρη και φοβούνται? Είναι άνθρωποι οι οποίοι παραδοσιακά αγοράζανε? Παραδοσιακά ανήκει η κατηγορία των γονιών που σπουδάζουν οι βλαστοί τους στο Λονδίνο για πολλά χρόνια. Δεν ξέρω αν θα συνεχιστεί, γιατί φέτος τριπλασιάστηκαν για την επόμενη χρονιά τα δίδακτρα. Συνέχεια έχετε πολλούς μηχανικούς, αρχιτέκτονες, επιχειρηματίες οι οποίοι έβλεπαν και προσδοκούσαν στην υπεραξία των ακινήτων, γιατί εκεί έχετε ορισμένους παράγοντες που βοηθούν. Και αυτή είναι το κτηματολόγιο, είναι το σύστημα που λειτουργούν οι estate agents. Εντάξει. Υπάρχει δικηγόρος που εκπροσωπεί τον πολιτή. Να σας ρωτήσω, κύριε Βερδή, ναι, εντάξει, αυτά τα είναι... Εσείς μένετε στο Λονδίνο? Μένω στο Λονδίνο, μάλιστα. Ήρθατε τώρα εδώ για τρίμερο? Ήρθα, δυστυχώς έχασα ένα πολύ καλό μου φίλο. Λυπάμαστε γι' αυτό. Να είστε καλά. Δηλαδή εσείς εκεί είναι η έδρα σας, ας πούμε, το μάλιστα, Λονδίνο. εκεί, μάλιστα. Και τι κατηγορίες άνθρωποι έρχονται και αγοράζουν, εκτός από αυτούς που πάνε για τα παιδιά τους? Δηλαδή είναι επιχειρηματίες, ας πούμε, είναι... Το είπε, αρχιτέκτονες, είναι άνθρωποι που πάνε στα παιδιά τους εκεί. Ναι. Αυτό λέει. Αυτή η κατηγορία. Δεν τα άκουσα. Ναι, συγγνώμη. Ίσως η φωνή μου να είναι λίγο βραχνή. Όχι, ίσως εγώ να ήμουν αλλού. Ελάτε. Κύριε Βέρδη, με συγχωρείτε. Παρακαλώ. Έχει αυξηθεί αυτό το κύμα αγορών εκεί? Βεβαίως. Έχει αυξηθεί. Βεβαίως. Κοιτάξτε, όταν βλέπουν ορισμένα πράγματα να ανακοινώνονται τη μία μέρα. Έχω βάλει την Νόβα και εγώ στο Λονδίνο για την πεθερά μου. Και μας βλέπετε, Και σας βλέπω και σας κάνω. Συγχαρητήρια μας. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια, ευχαριστούμε. Και κοιτάξτε, και εγώ σαν Έλληνας του εξωτερικού ανησυχώ ορισμένες φορές και αναρωτιέμαι. Αλλά τα οικονομικά είναι, ξέρετε, πολύ σημαντικό για τον Έλληνα, και η σιγουριά το τι θα συμβεί αύριο. Οπότε στρέφονται, όπως και οι Ισπανοί, όπως και οι Πορτογάλοι. Μην ξεχνάμε επίσης και την ισοτιμία του Euro με τη Λίρα. Ναι, αυτό είναι σωστό που λέτε. Μετά τη Lehman Brothers υπήρχε μια πολύ μεγάλη κίνηση προς την Αγγλία, γιατί υποτιμήθηκε πολύ η Λίρα. Φτάσαμε στο 1/1 πριν από 3 χρόνια, αν θυμάστε. Και θέλω να σας πω ότι συζητιέται, γιατί αυτό έχει συζητηθεί πάρα πολύ εδώ, ότι αυτοί που έχουν με κάποιο τρόπο βγάλει τα χρήματα τους έξω, προκειμένου να τα ξαναφέρουν στην Ελλάδα, προτιμούν να αγοράσουν ένα ακίνητο στο εξωτερικό. Μάλιστα. Αυτό είναι σωστό. Αυτό είναι σωστό, λέτε. Βεβαίως. Κύριε Βερδή, ωραία. Να σας ρωτήσω ακόμα, σας παρακαλώ πολύ. Να διορθώσω, είμαι Βέρδης. Βέρδης, με συγχωρείτε λίγο. Είναι κεφαλαία και δεν υπάρχουν τόνοι. Να είστε καλά. Το καθεστώς, ας πούμε, φορολογίας στην ακίνητη περιουσία της Αγγλίας είναι το ίδιο με την Ελλάδα? Όχι. Μέχρι περίπου 35.000 λίρες είναι 23%. Είναι 20%, συγγνώμη. Από εκεί κλιμακώνεται και φτάνει μέχρι το 50% και 60%. Φόρος ακίνητης περιουσίας υπάρχει? Όχι. Ούτε φόρος ιδιοκτησίας. Ούτε φόρος ιδιοκτησίας. Ούτε φόρος ιδιοκατοικίας. Ναι, το ίδιο. Θα μας πετάξουν και από τα σπίτια μας σε λίγο. Θα πληρώνουμε νίκη στα σπίτια μας. Κοιτάξτε, δουλεύαμε τόσα χρόνια, κάνουμε ένα σπίτι και θα πληρώνουμε τώρα νίκιο. Εάν καταφέρουμε και συνειδητοποιήσουμε ότι με το ακίνητο υπάρχουν κι άλλα 90 επαγγέλματα συνυφασμένα και δώσουμε
όχι κίνητρα, απλώς να σκεφτούμε 10 γύρω στο τραπέζι τι πρέπει να γίνει. Είναι πάρα πολύ εύκολες οι λύσεις και τις είδαμε εμείς στην Αγγλία με την κρίση, γιατί μην ξεχνάτε, η Αγγλία σαν η Φιλιππινέζα της Αμερικής, ήμασταν οι πρώτοι που φάγαμε το πικρό ποτήρι. Αμέσως κατέβασαν φόρους υπεραξίας από το 40% στο 18%. Για να κινηθεί η αγορά. Το ξέρω ότι πρέπει να, κύριε Βέτη, πρέπει να κλείσουμε. Ναι. Μια διευκρίνηση. Ένας ο οποίος έχει ένα σπίτι 100 τετραγωνικών στην Ελλάδα. Μάλιστα. Και ένας που έχει 100 τετραγωνικά στο Λονδίνο. Τι φόρο πληρώνει, μπορείτε να μας πείτε για να το συγκρίνουμε λίγο? Στα 100 τετραγωνικά. Δεν εξαρτάται από τα τετραγωνικά, εξαρτάται από το εισόδημα. Δηλαδή, αν έχετε 35.000 ενίκιο εισόδημα, 35.000 λίρες το χρόνο, που τόσο θα σας αποδώσει ένα τέτοιο διαμέρισμα, στην Αγγλία θα πληρώσετε το 20% στο καθαρό. Και τι εννοώ καθαρό? Θα αφαιρεθούν οι τόκοι του δανείου, θα αφαιρεθούν τα κοινόχρηστα, θα αφαιρεθούν οι προμήθειες που θα πληρώσετε στους estate agents. Περίπου πείτε μας ένα ποσό. Θα κατέβει γύρω στις 14.000, ίσως και λιγότερο. Εδώ. Για ποιο πράγμα τώρα? Για να μένεις, να το αγοράζεις, για ποιο? Όχι, για την ενοικίαση. Αγοράζεις, με ρωτήσατε για επενδυτή. Αν μένεις ο ίδιος δεν πληρώνεις τίποτα. Αν μένεις ο ίδιος δεν πληρώνεις τίποτα. Γι' αυτό είπα δεν υπάρχει φόρος ιδιοκατοίκησης. Μάλιστα. Ωραία, λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα σας.